Σε πειράζει? Μήπως το παίζεις πολύ χαμηλά? Όχι, όχι. Μήπως πολύ μακριά? Και όποτε έλεγες το Βαγγελίο, γιατί κάνει τα χόρτα ξεκινά από την άλλη. Δώσ' το Γιάννη με δικαιωτής άντρα με το χέρι σου. Από τα τσιγάρα. Θα δώσω και ένα κάπου που σας λέει, γιατί είσαι το χέρι σου. Η Τόλισσα πού είσαι εσύ με τα χόρτα? Εγώ με τα χόρτα από εδώ είμαι. Τα χόρτα εκεί κοντά μας, να πούμε και τη χέρι. Παιδιά, δεν έχετε μουσική υπόκριση και... Γιατί έγινε το λόγο, ούτε πώς δεν έχω. Εδώ Διάννα που ζητάμε τα σκάλα στα κτίρια. Μουσική. Διάννα το παιδί. Κανονικά πίτα χωρίς δημοτικό δεν γίνεται. Χωρίς? Αν έχετε να πολλά να βάλετε, χωρίς κλαρίνο. Εγώ θα το φωνάξω. Ευκαιρία θέλει να βάλει. Έπρεπε να αποτελέσουν που κάνουμε το σχέδιο που κόβαμε τα χόρτα. Να περάσουμε να κάτσουμε από εδώ. Τι κρύβεσαι πίσω, εδώ έλα. Βασίλη δεν παίρνει τώρα, Βασίλη. Δεν το βλέπουμε. Να κάνουμε το διπλό. 3, 4. Πού μου βάζω. Εκεί δεν βλέπεις. Πού. Το βάλαμε, δεν το πιστεύω. Επιτόπου, ορίστε. Χωρίς καθυστέρηση. Πρώτα Γερίνη να κάνουμε τη διεύθυνση του δικό. Μα κοίτα εκεί κατέβαινε καλά λέει. Για να δεις πώς το κάνει το διπλό. Έλα εδώ να δεις, έλα εδώ να δεις, εδώ. Μέσα. Ξύπνα, πάρ' το Γιάννη εσύ, γιατί δεν βλέπω να... Στα μέσα δεν είμαι και πολύ καλή. Δεν είναι καλά. Για να μου θόλωσε πάλι. Κατερίνα, εγώ το βλέπω μου φαίνεται. Μαμά, πολύ μιλάς. Χέρι πάρει στην κάμερα. Εντάξει, σταμάτη. Δεν πώς το κάνει η Γιάννα για να μάθεις να κάνεις πίτες και εσύ. Στη χείρα λέω, αν ήξερες πίτες τότε δεν παντρευόσουν. Μαμά, εσύ δεν πρόκειται να παντρευόσουν με τίποτα, αν δεν δηλαδή αν ήσουν εκεί με το ρόλο. Και το μάθω να του βαλάει ξύλο. Αυτό είναι Μπαμπά, εσύ δεν καταπιάνεσαι σήμερα. σου φάνε και βίντεο και αυτό. Άσε εκεί αυτό. Αυτό σου κάνει από την πρώτα Κατερίνα, δεν μείναμε. Αλλά κάποια μέρα να του βάλουμε καμιά πίτα μέσα και κάνα ταψί που να μην το ξέρει. Θα το βάλουμε κανένα κουτί φάρμακο που γίνα. Εγώ ξέρεις σήμερα καταδραστικά κάθομαι. Ο μπαμπάς είναι για να τους τρώει. Τα καπαζάρια και αγώνα είμαστε. Τι έχει? Περνάμε σπίτι μου. 9,5 ώρα περνάμε σπίτι μου. Είδες και δεν σε ρωτάνε καθόλου να με.
Αφού δεν με ρωτάνε δεν μπορώ να συμμετέχω. Δεν μπορεί να συμμετέχεις, να του βάλεις κάτι, Καμιά μαργαρίτα έχετε? Αυτά είναι πλάνα, να το δέντρο και λίγο ξέρω εγώ, λίγο τ' άλλο, το σκόρνο, το κρυμμύ του μαρούλι. Μάστε στο σπίτι πάνω να ανέβω να το τραβήξω. Άρα έχει τίποτα σόβρα καπιταμένα εκεί στα κρυμμά. Γράφεις τώρα. Σιγάστε στη σειρά. Γιατί συνέχεια λείπει μία ή μου φαίνεται.
Τώρα λείπει. Προβόσα να πήγαμε την πεθερά μου μια προβόσα, μια δεσμεύστο. Για το πρωινά. Την περασμένη εβδομάδα ήρθε μία μέρα και της είπα δεν θέλω να κάνω δουλειά. Έπαιρνε τα χαλιά αυτή, μάζεψε το σπίτι. Σιδερώνει και τάει. Στο πάνω αυτό που μαζεύεται. Ναι, άμα έχει πως ακόμα καλύτερα. Δεν πρέπει να δουλειά. Πρόσεξα από σένα. Καλά, δεν σου είπα εκεί η Κατερίνα. Νόμιζα ότι έλεγες εσένα, εκεί που έκοψε το ζυμάνι. Τα έλεγα. Μαμά, Κατερίνα. μην τραβάς. Να σκάσει. Έλα εδώ να δεις ποιος ευθύνεται για τον γερούλα δεν ρεσιπί. Δεν γίνει το λάδι. Όχι, όχι, καλά είναι. Να βολάμε ένα. Εδώ να πάρεις. Το φίλο. Το φίλο λες. Αλλά άμα δεν θα πω ξανά. Δεν σημαίνει. Ναι, γιατί το πεσάριξα, έκανα και τους λάδες που το πεσάριξα. Και τι θέλω να κάνω. Το θέλω. Εδώ, τα δαχτυλίδια της Γιάννας που τα βγάζουν να φτιάχνουν πίτα, εδώ να πάσχουν. Τα χρυσαφικά εκεί που μια μέρα θα τα χάσει και θα ψάχνετε. Άλλο ένα θα... Μας και μια μέρα να φοράμε το... Άλλο ένα. Ναι, είναι το... Δεν το κάνεις σχέση. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω που μου κάνετε. Εκτός άρρωστο εδώ. Και τώρα δηλαδή τελειώνει. Τώρα τελευταίο φίλο βάζω το πάνω τελειώνω. Σαν χοντρή την έχω κάνει αυτή. Α, χοντρή. Θα είναι πιο χορταστική. Μ' αρέσει που κάνετε συγκεκριμένες δουλειές κάθε φορά. Μία είναι για το... Για τα πάνω και τα κάτω. Ναι, ναι. Έχουμε συνηθίσει τώρα. Η εντολή έδωσε για το τέτοιο. Τώρα τραβάει. Έτοιμες οι κουτιές. Δεν είναι έτοιμη, είπατε να βάλω κουτιά. Θέλουμε μία, πάρτε εσείς από Λοιπόν, πάω να ετοιμάσω τους γάστες, εντάξει. Ναι. Έλα, Κατερίνα. Κοντά σου.
Ευγενιά. Σιγά. Βασικά αυτό μην το λέτε σε μένα. Μην τρομάζεις. Σπίτι κάμερα. Το πολύ πολύ ναι. Να τη μια έτοιμη ακόμα. Τι να τραβήξω, είναι κουρασμένος. Τραβάς. Είναι, πρέπει να είναι Και θα κάνουμε εδώ στο... Θα με ανοίξουμε το κουτί αυτό τώρα. Έχει μια κασέτα του... Τότε που ήταν δύο εβδομάδες. Είχαν κάνει ένα κομμάτι. Α, ναι. Όχι, δεν ήταν πρόεδρος. Δεν παίρνει 10... Βάλαμε όλη την Πριενή και καθόταν στις καρέκλες. Α, ναι, πέρα εκεί. Και έψαχνα να βρω τη μάνα μου. Αλλά αυτό που γύριζε πια στην κάμερα δεν γύριζε. Λίγο στο παιδί εκεί. Πιο πολύ κατέβαινα να τραβάσει εμένα, δουλεύουν τα παιδιά. Τα παιδιά δουλεύουν γιατί πρέπει να δουλεύουν, έχουν υποχρέωση να δουλεύουν. Όλη μέρα κάθονται, άμα δεν ασχοληθούν τώρα. Άντε, γεια. Αυτός φωτογράφος. Αυτός τραβάει. Αυτός που έχει τραβήξει του γυρίζει πάλτα κάτω μου. Γεια σου Βεντινάκη. Πράγμα κανονικά γιατί αν τρέμει τίποτα εικόνα κάηκες. Κάηκα, Αν
Ανδρέμικο να κάει. Το κακό ξέρεις τι είναι. Δεν πρόκειται να ξαναμιλήσω ποτέ. Αυτή την κασέτα να την ρίξει και να ψάχνουμε να βρούμε ξέρω εγώ κανένα συγκρότημα που και να είναι γράψει αλλού. Να γράψει το άλλο. Να καλά. Αυτή κατασκευή αμέσως. Έλα ρε Μάστορα, λες και δεν ξαναφτιάχνετε πίτες. Εδώ κάθε μέρα είστε. Είναι ανάλογα σε τι φόρμα βρίσκει κάθε Γι' αυτό αυτή μπορούμε να κάνουμε αμέσως 2 κόπια. Και πόσα χρόνια θα ζήσουμε. Αυτή ξέρεις τι θα την κάνεις όταν Τώρα, θα πάτε πέρα, πέφτει σε μια μεγάλη κατευθείαν. κατευθείαν αυτό λέω και σε 2 μεγάλες, γι' αυτό λέω. Για να μπορούμε να... Έχουμε κασέτα κατέλα. Ναι. Αυτά. Και εγώ κασέτα. Κασέτες έχω και εγώ με άλλο τεσσάρα. Λίγο να σου ρε. Εδώ για να στην κίτρινη λεκάνη άλλο το νερό για να την τρέξουμε. Και λάδι άλλο. Θα κάνεις? Έλα κατέβα. Πάμε να ολοκληρώσουμε το δεύτερο. Χαχα, μαζεμένες, Εντάξει. Μου θόλωσε πάλι. Γιατί? Δεν ξέρω, τώρα μου θέλω κανονικά για να είναι, πάρε. Θα πάει στη δικιά μου για να την πάρει. Και τι είναι αυτό τώρα που ρίχνει νερό? Γιατί ψηφίσουμε το πελάκι από πάνω. Για να μετά αρπάξει το πάνω. Η άλλη είναι εντάξει. Εντάξει, ναι. Κάθε με κιλό. Δεν μπορώ να την πάρω. Πάρτε τα δρόμια. Πάρτε τα δρόμια. Θα την έφτιαξα μόνη. Κατερίνα πάρει. Ναι, από πίσω. Κατερίνα. Γιατί εμάς τα δαβάει από τις έπνες σπίτες. Γεια, πότε έψησες σπίτα εσύ. Πότε έψησες σπίτα εσύ που μια ζωή τρως τζάμπα, να πούμε και τρως... Τζάμπα τελείως δεν τρως μας. Δούλεψες εσύ ποτέ να κουραστείς να πω την πλήρωση. Εργασία μισά δεν έχεις. Τρώει τώρα να με δεν ακούσει τίποτα. Άλλο θα πηγαίνει αυτό μόνο. Αλλά τελευταία μας τη σκέει. Εσύ το έχεις σκέψεις αυτό. Σηκώθηκε τώρα εκείνη. Κοίτα τώρα μία. Εδώ για να σηκώ τους κάτω. Βάλε. Κατερίνα να γυρνάσεις με όλη κάμερα λίγο για μην ξεχνάμε τι
το κάρβουνο από πάνω. Οι καμέρες είναι οι γάφτες. Γιάννη, σ' αρέσουν αυτά. Σ' αρέσουν. Κουντινά να του τραβάς το ταψί, Κατερίνα. Για να φαίνεται η πίτα. Ωραία, ωραία πάει. Κουντινά, Κατερίνα. Πες μου. Κρασί, έχουμε κρασί. Θα έχουν εκεί μάστορα τότε με ουράνιο θα δουλεύουν όλα.
Πού είναι τα σιτή τώρα που βγήκανε? Τραβάς εκεί που είναι ροδοκόκκινη πίτα, ναι. Ναι, ναι. Κρατάμε γιατί θα μας ρωτήσεις και τη μητρίκα σε έδαφο, δεν είναι για αυτό έξω. Κουτιά για τότε. Είναι κουτιά. Για να εκεί θα πέσει και να πέσει μέσα στο ταψί. Η μία στην Κάρε. Άντε να τότε να μας τα κοινία. Τράβα μας μια φωτογραφία κάτι να δω μετά και να θυμόμαστε έτσι ένα πλάνο έτσι κοντινό. Το Μαγιά κάνει ο δήμαρχος του Ξηρόκαπου, στο Καπουκλέρ, να Γιώργη, εκδήλωση χορού, ο Δήμος Κασίου, καλεί όλα τα χωριά, Καπουκλέρ, Βραγιός, θα έχει αρνιά σούλας, θα έχει ποτά, θα έχει αναστητικά, θα έχει απ' όλα. Για έχει ωραία μέρα. Πάντως θα πάμε. Ευκαιρία να πάει και να πάει το συμβούλιο να μας πάει. Για να κατεβάσει καλύτερο εδώ κάρπουνα, και πρέπει να βάλει το καλύτερο. Να αφαιρέσω κουτιά. Φέρεσε κάρπουνα από πάτε. Βάλε μωρέ, βάλε την εφημερίδα πάνω και να Καεί, δηλαδή πρέπει να μας καεί. Γιατί τη βάζετε την εφημερίδα? Για να μην καεί από πάνω, μην αδράξει. Και θα λένε, ρε καλά τι πίτα έκαναν με εφημερίδα, βάζανε εφημερίδα μέσα, ναι. Αυτή είναι ωραία, ναι. Φουσκουτίνα είναι. Αυτή είναι πολύ φούσκουση. Λοιπόν, δεν θες κανένα ψηλό η φορά. Θα μας τράβηξε και η κάμερα τώρα. Να βγάλουμε λίγα κάρτα, να πάμε, ας άρχισε να βγάλουμε κουτιά. Για να μην πέρεις, δεν έγινε. Δεν καίγεται πολύ, μην είσαι. Να βγάλει πολύ και συνέχεια μην πρέπει να καεί. Δηλαδή πρέπει να βγάλω λίγο. Τραβάει χωρίς να έχει, ή εκτός αν το έχει μέσα. Τι, Πώς. δεν έχει, όχι. Ναι, όντως αργεί να εστιάσει. Καλά, αφού είναι νύχτα, πρέπει να έχει και... Δεν πειράζει, έτσι πρέπει να είναι. Να είμαστε σκοτεινά. Μα έτσι είναι η παράδοση. Σίγουρα. Μήπως την ηλικία μου μόνη μέσα. Έλα, κοιτάξτε τώρα, άστησε. Δεν πρέπει να πάμε στους κοιτάξτε. Τώρα να χωρίς το πολύ, κοιτάξτε. βάλει πρώτα για να η μάνα σου. Ποιος θα το καεί, αλλά να απολαύσει. Έλα για να Βάλει πάρει. και εσύ το ξύλο και να φανείς μέσα στο βίντεο του. Και να πάμε μόνο. Θα πας, Για να το γράψουμε. Γράψε με ένα κατάλαβο. Άντε από εδώ και πέρα όσοι θα τις γυρνάς. Και είναι ανάποδα γύρω. Είναι αριστερός γι' αυτό, ναι. Στον κόλλα ψήφισες που τη δώσει. Άψε την από κάτω. Με κάρβουνα. Φαίνεται σκιάμα από εδώ. Στο μίξ και το έγινε. Μπαμπούκα είναι. Κατερίνα, παντόφλα τράβα στον πατέρα σου. Παντόφλα.
Όχι παντόφλα, συνέχεια παντόφλα τραβάτε. Από κάτω δεν έχει φωτιά, δεν ψήθηκαν από κάτω. Γιατί εντάξει. Καλή να βάλω. Καλή να βάλω. Ναι, έβαλε εντάξει. Βάλουμε. Και θα πει η μάνα του Γιάννη. Γι' αυτό πιάνουμε αρρώστιες, γιατί να η εφημερίδα είναι όλο μπουγιές, βάζουμε σπίτα παν που είναι επιστήμονας να είμαι. Ενώ εμείς αυτά δεν τα ξέρουμε, ότι θα μπουν οι μπουγιές απάνω στην ΑΕ. Γιατί Η εφημερίδα σημερινή είναι. Η εφημερίδα. Μήπως η μπαγιάτικη πίτα. να είναι φρέσκα, σίγουρα, ναι. Να είναι σημερινή, ναι. Τι κέφτα είχαν αυτοί, άκου, Μα είσαι γάμο εμάς τώρα. Αφού να γίνει δαυλίνα. Είπε η Ελένη θα στο γάμο της. Δεν είδα στο γάμο της. Ναι, αλλά ποια κλαρίνα είναι. Με ποιο γάμο. Ρουπάκης, δεν είδα, Πάρε του αφήρα. Ήταν έπαιρνε του Κασιάρα, αλλά δεν ξέρω γιατί. Μόνη της ξέρει για τον Κασιάρα. Το γάμο Όχι. στο γάμο της. Ήταν για να έπαιρνε του Κασιάρα. Δεν ξέρω αν μπορώ, έτσι. Ή όχι, στο γάμο του πάμε. Δεν είπαμε. Και τώρα το θες που είχε να γάμο. Μια κοπέλα το ξέρα. Μια κοπέλα το ξέρα. Μια γυναίκα το ξέρα. Εγώ δεν ξέρω το ξέρα. Η επόμενη μου δείχνει τη διαλιά μας. Είναι το πιο συγκλένινο γράφος. Είναι το πιο συγκλένινο. Τα άλλα όλα τι είναι το πιολί. Ποιος γράφει. Μπράβο. Αυτός είναι μεγάλη. Τώρα να είμαι... Ναι, εγώ τα Ερένα. Κασιάρα, θα παίρνει Κασιάρα. Α, θα συμμάθω. Μόνο τα παραδοσιακά τραγούδια πρώτα, όχι αυτά ξέρεις τα... Πρώτα θα μάθεις το εθνικό ύμνο. Και τη λερμονική που πάει σίγουρα θα το μάθει, γιατί άμα δεν ξέρεις το εθνικό ύμνο, δεν θα την κάνεις. Τώρα δεν πήγαμε να γραφούμε κι εμείς, θα μάθαμε κλαρίνο. Στον Νικόλα την κάφτης. Ο Θόδωρας έπρεπε να ήταν και να πήγαινε και να μάθει. Τι έμαθε αυτός, δεν χρειάζεται. Και ο Βουλιάς φέρνει. Δεν έρχομαι πολύ εσύ να μάθεις το πιάρο. Θα βάλουμε μια αλήθεια από κάτω. Λίγο θέλουμε. Βάλε λίγο. Πολλά θα είναι για να κρατήσουμε και για μέσα, Υπό το όνομά μου, το πήρω, σκάψετε τώρα για να αναούζω, Πάρα πολλά βάλατε. Βάλε φωτιά και... Βάλε φωτιά Άνοιξε το, άνοιξε το. Θα μας τελειώσει η ταινία και δεν θα έχουν ψηθεί φίτες ακόμα, ναι. Άνοιξε το, θα κάνει. Ακόμα 3 τέταρτα, Γιάννα. Μέχρι μισή ώρα.
Και είναι πολύ και θα το άνοιξε για να βγάλω. Οδηγείς, ξέρεις να δίνετε καλά μου φαίνεται, μόνο για να μου θέλεις. Μπα, δεν νομίζω. Κατερίνα, από εδώ τράβα. Φώναξα το πάρουμε μαζί για να το βγάλει κάτω. Αλλά μέσα πώς θα το πάει τώρα. Θα δούμε μέσα πώς θα το πάει. Θα πάρει έτσι και μέσα, να φωνάξει την Κατερίνα να το δει. Δεν πάει τίποτα χαμένο, δεν είναι πρόβλημα. Έρθει μέσα, πότε θα πάμε μέσα. Όχι, μέσα, μέσα. Ωραίο πακέτο. Τα μαρούλια μου Κατερίνα τα τράβεις τα ωραία. Μπα, εμείς είχαμε καλύτερα. Έτσι πάει δάκι τώρα εκεί, έλα εκεί πάω ολόκληρο. Να τα αφήσουμε να πέσει λίγο γιατί έχει καπνό. Ακόμα ώσπου να βγουνε αυτά θα τα αφήσουμε. Σιγά σιγά. Α, για να τραβάει κιόλας. Μα για την ίδια ιστορία μας. Για να μέχρι μέσα να. Μη βιάζεστε, μη βιάζεστε. Τι δεν κάνεις αυτή την κασέτα να πει από ποιο χωριό είναι αυτή. Από ποιο χωριό είναι. Πού πειράζει να σου πούν Κατερίνα. Αυτή η κασέτα είναι από το Κακομπλέ. Εμείς αυτοί είμαστε να. Όποιον αρέσει, όποιον δεν αρέσει, να μην την πιέσει. Ωραία. Πρώτα, καλύτερα δεν γίνεται. Εντάξει, έχω πιάσει από καμαγάνι εκεί και εγώ. Αυτό είναι. Άκου να ψωφείς το πουλάκι, ναι, πάνω θα ζεσταθεί πολύ. Ναι, εντάξει, εντάξει. Έχουν τη ζέστα. Να ζεσταθούν. Γεια σου, Λαμίνα, το Φανίλος μου. Αυτό είναι. Ναι, πρέπει να παίζει. Έχει θέση. Να τα ψυχία γιατί τις κάνουμε πιο χοντρές πάντα. Γιατί το ζυμάρι είναι το ίδιο μάτι. Ωραία.
Όχι, θα βγάλουμε τα κάρβουνα πάνω. Το κουκιά από κάτω. Θα βγάλουμε αυτά. Λίγο να τα αραιώσεις, όχι να τα βγάλεις, θα τα βράσουμε, γιατί έχουμε ώρα. Έχει ώρα ακόμα, Πόσο έτσι έχουμε, μισή ώρα? Άμα, 3-4 είναι εντάξει. Όχι να βράσουμε, να αφήνουμε τα κόρτα. Ας τα κρατζνάνε λίγο, ναι. Μαμά, σε πόση ώρα θα είναι έτοιμες? Σε πόση ώρα θα είναι έτοιμες? Έλα, πάτε στο σπίτι και μετά, άμα θέλετε να μου βρεθήκατε πάλι από εκεί. Πάτε, ναι. Σιγά, ναι. Ρωτάς και όλα. Τράβα. Ναι, αλλά θα πρέπει να πάτε στο φως από Και εκεί. πιο πίσω, πήγαινε βόλτα, ζούσετε από εκεί να πας. Πήγαινε πάνω στη γάστρα κατευθείαν. Ναι, όχι πάνω από 2 βήματα πίσω βασικά. Τώρα δεν ξέρω. Όχι, μωρέ δεν δείχνει σκοτεινά. Το zoom δεν θα το πατάς ένα-ένα γιατί ακούγεται. Το ξέρω. Τελικά γι' αυτό προχθές έγινε. Γι' αυτό που βγάζει το zoom. Ναι, σταμάτα. Πριν λίγο πήγες στο σπίτι, διάβασες και ήρθες. Βασίλη, τι τάξη είσαι φέτος? Τι τάξη είσαι? Για μικρός φαίνεται. Τρίτη ηλικίου. Πέμπτη. Πήγες 5. Θα σε έχουμε γρήγορα στη Λιάννα. 5 είναι χρόνο. Ωραία. Το καλοκαίρι θα έρθω. Όχι ένα χρόνο. Έκ. Πρώτη. Όταν βλέπεις φως στην κάμερα, σημαίνει ότι δεν σε παίρνω. Ναι, απλώς σε βλέπω. Μια ώρα. Γίνα και λίγο έτσι γιατί δεν πάει το φως πάτσα για εσύ. Εντάξει είσαι. Πάτσα και το φως έτσι. Έλα, Βασίλη. Εσύ που σου κεφάλαια πάνε. Στα εκεί γυρνά, δεν σου παίρνει το φως εσύ πάει. Έτσι, ωραία. Αυτό είναι λες το κρασί που το ρουζιανάν. Δοκιμάσαι. Τι θα το δοκιμάσω? Για βάλει λίγο, να δούμε τι πήγαν, τα πήραν, τα πήγαν μια καλό. Α, όχι, εδώ το... Όχι, εγώ δεν είχα αλλιώς είναι ωραίο. Μήπως δεν έχεις πάει ακόμα και σου παίρνει? Όχι, δεν είναι, αλλιώς είναι ωραίο. Θα μας περνάει στο χαρτί. Είναι άνωστο. Αυτό μου φαίνεται είναι άλλο. Πάει ένα στο χαρτί, το μεγάλο έργο. Εδώ πέρα να Αλλά φαίνεται τη λατρή. Το κόκκινο μας είναι. Ό,τι να είναι. Και το χθεσινό εδώ ροζ έτσι. Με δόντια χωρίς δόντια. Ό,τι να είναι. ξέρω αν είναι άλλο. Και βάλει και μακρύ παντελόνι. Δεν θέλω. Ποια? Τα κοριτσιά. Αφού είπαν ότι θα πάνε. Α! Από τον έναν πάνε και από τον άλλον έρχονται. Γιατί εδώ έχει 45 κιλό. Αν και της είπα προχθές ότι είχε πει σχεδόν ναι. Όχι, λέει την Πρωτομαγιά που θα ψήσουμε τι θα κάνουμε. Ένα χαρτί μου δώσα. Πρωτομαγιά στον Κακουκλέβς. Με το μαγιά τάξατε κάτι θα γίνει στους ίδιους. Καλά από υποσχέσεις. Κάνετε. Όχι, δεν είπαμε. Απλώς εμείς συζητάγαμε εδώ, δεν είπαμε.
πάνω όργανο είναι το Συμβούλιο. Για μας ποτέ δεν είναι αργά. Εμείς και εμείς είμαστε. Το Μαγιά. Όχι, εμείς. Ποια δίκαια σου. Η φάση είναι που θα πάει στο Πανιά πάνω. Μία ωραία μέρα. Πάρτε με. Ποια είναι Πώς αυτή. να πούμε ήταν πρώτο πλάνο. Ποια είναι. Δεν είναι δικιά μου και... Και τον πρώτο λόγο που όλες πίστα ήταν δικιά του. Γιο του Ζήνης, γιο κουμπανής Κλαρίνα. Και θα πάω εγώ με το Μίτσο και... Τι πες αμέσως προς καταρχήν. Μας σκανιάζα. Καλύτερα σε έσπουδα και το σπανάκι και πότε μεγαλώνει. Δεν είχαμε κι άλλα. Πήγαμε και δίπλα σε ένα τραπέζι. Από κομμάτα. Ήταν μια προβατίνα. Και εγώ έχω κάτι κόκαλα, αλλά μου φαίνεται το κόκαλα πάρα. Καλά, όχι. Κόκαλα είναι πολύ κόκαλα. Αλλά... Να μου βάζεις από το Είχαν βάλει την προβατίνα, την είχαν δέσει από βραδείς και που ήταν παγωμένη. Δεν έσφιξε καλά να είναι εδώ η λάχη εδώ πίσω. Και πάει και έσουμε να ξέρω τόσο. Και τη βάζουμε απ' έξω την πλάτη, το αναλάκι να μην τη μαλλιάσουμε. Σκούραπης έμεινε Πήγαινε απάνω έρωτα στη θεία. Πόση ώρα έχουν φύγει η θεία. Μισή ώρα είναι, μισή ώρα. 8,5. Πίνεις πράγματα. 8,5 Μισή ώρα ώρα είναι. έχουμε. Μόνο μισή ώρα τις έχουμε. 8,5. Μα το άλλο ποτέ αυτό. 8,5 λέει κανένα δυνατάκι ακόμα. 8,5 βάλαμε. Αφού έχει 50 λεπτά τραβέκας. Έχει... 9 και 10 είναι. Αυτή Ναι, νοιάζει. 50 λεπτά και 10 είναι η ώρα. βάλαμε να τις ψήσουμε καταρχήν. Όχι, μα 50 λεπτά τραβάει κασέτα. Δεν είναι που του βάλετε. Πόση ώρα Α, ναι, κάνετε. ήταν πιο γρήγορα. Τι κάνεις τώρα εκεί πέρα, ναι. Τίποτα. Εγώ τίποτα. Να σου πω. Εγώ θα πω. Και εδώ και μέσα μάθω σήμερα. Ποιο, τι κρασί. Γιατί εσύ τι λες ότι... Ο Δημήτρης το θέλει ελαφρύ, άρα... Όχι, είναι ωραίο, ωραίο το κρασί. Ωραίο, πολύ ωραίο είναι. Δεν είναι το ίδιο. Το άλλο ήταν πιο ξινό μάστρο του κρασί. Όχι αυτό που λες εσύ. Γιατί ο Δημήτρης το δοκίμασε το Α, χθεσινό. δεν είναι το ίδιο αυτό που θέλεις. Όχι, μπορεί να κάτι αυτό που πήραμε εκεί το πήραμε και Ελλάδα. Όχι, καμία σχέση. Και πιο χοντρή να βολώνει. Το μαχαίρι, το μαχαίρι. Α, παίρνει μια χαρά πάντως. Αυτή Πολύ καλή. τέρμα, τελείωσε αυτή. Αυτή θα γυρίσει τώρα. Γιατί αυτές... Αφού εδώ να είμαι, εδώ. Κοίτα, άμα κρατάει εκεί η γάστα, τέρμα ψήφι πίτανε. Τελείωσε. Έλα, βγάλουμε. Αλλά κανονικά σε αυτή να βάλουμε λίγα ακόμα. Τέρμα, αφού κρατάει. Τίποτα, τέρμα. Πάει το, φέρει το πανί εδώ. Δεν φαίνεται ρε παιδιά μου μια. Κοίτα, πώς δεν φαίνεται. Κρατσινάνε τα λάχανα. Είναι άψη, τι θα ξαναβάλουμε να τις ψήσεις. Θα κρατσινάνε τα λάχανα. Ναι. Και έτσι αλλιώς για το Windows τώρα φτιάξαμε σπίτι απόψε. Ναι. Ναι, και κάτι θα φάμε. Δεν θα να κρατά να τα λάχανα. Πώς θα την πάρεις για να μπορείς να το Γιατί δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Ναι. Όχι, δεν... Αυτό είναι, παιδί μου. Να εκφράζεις όπως εσύ νομίζεις. Ναι. Μιλάς αγγλικά. Έλα ρε, θα ξαναφέρεις πάλι. Όχι, αυτά είναι αράβικα μας τώρα. Κρατσινάνε. Τότε από πού το πήρε. Πότε. Πήγες και γύρω. Αυτό που είχα πάρει προξένες δεν έχουν κανένα. Καμία σχέση, αυτό είναι και εκείνο έχει... Όχι, είναι ωραίο το κρασί. Όχι, ωραίο είναι. Ωραίο λαφρύ. Τι σου είπε εγώ μου. Είπα ότι δεν έχει έρθει ακόμα στους γάμμα του εκεί να πάει. Α, γι' αυτό, γιατί δεν έχει... Πώς δεν έχει έρθει αυτός ακόμα, 9 η ώρα. Αυτή η κανένα πώς. Τι είπα εγώ την αγάπη. Ωραία, έχεις τραβό, ξύλα. Το θέμα είναι την κασέτα να μην κοιτάμε. Πώς δεν έτσι ο πρόεδρος, Σήμερα να πάμε στο χωριό, ναι. Θα πάμε. Θα πάμε, θα είναι και ο πρόεδρος, θα είναι και ο... Ελάτε, κανονικά σε αυτή την πιο χοντρή έπρεπε να βάλουμε λίγο ακόμα από κάτω. Το κοινό κομμάτι θα είναι άψητο. Ποια είναι πιο χοντρή. Αυτή είναι εντάξει. Άσυν, αφού βράζει αυτή ακόμα. Αυτή βράζει. Άσυν, αυτή είναι όπως είναι. Πάμε μέσα. Μέσα. Πάει το κρασί, πάει το εκεί, πάμε. Δεν πειράζει μου, δεν είναι κανένας. Έλα, πήγε. Έλα να μας πει τώρα, μας παρατηρήσει. Γιατί που βάζεις εμείς...
Δεν πειράζει, ας χαράτε παιδιά με. Δεν πειράζει. Δεν πάει και λέω καλά, λες πάντα όλα λίγο. Κοίτα, εγώ το κράτησα για την Τρίτη, μετά νόμιζα 2 κομμάτια στο ένα και το άλλο και μένει και πολύ. Τράβαμε και εδώ μια Κατερίνα. Τράβαμε ότι πάω αγγλικά να λέμε. Εντάξει, γράφει. Γράφει. Αυτό είναι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γεια. Δεν πειράζει. Από το Λυκείο. Για να τεργάσει, πείτε σε Αυτό είναι κομμάτι. Θα δούμε εκεί φρέσκο, το δοκιμάσουμε. Ας το πίνει και έξω Ναι. για να το βάλω στα πλαστικά εδώ που είναι μετά. Πάμε αγάπη και λάτε εδώ να πάμε ρε. Μπαμπά, είσαι στην τηλεόραση. Κάνε να κατέβαινε τηλεόραση. Μπράβο, να. Εσύ, για να του λες φυσικά και να δουν τι... Αν δεν ζήτω να μας τώρα. Βέβαια. Αν ποιος με μπάρμπας. Στην Γαλλόνια όταν λες πάμε. Η γιαγιά του πατέρα μου αδέρφια. Η γιαγιά του. την κόψουμε και την άλλη για να δοκιμάσουμε. Για να έφερες ένα μαχαίρι. Τι έχει μαχαίρι. Εκεί, προγόνι. Από μένα εκεί στον τοίχο. Πού έχει άλλο. Κάτω, Ευγενία, έχει και μετά το δικό σου. Εδώ Δικό πες. μου το μεγάλο. Έξω, κάτω. Εδώ είναι. Γιατί εγώ δεν έχω μαχαίρι στο σπίτι. Ναι, αυτό το δικό μας. Έχω, έφερα να κάψω σήμερα και... Πίσω εκεί είχαμε 3-4-5 καρφωμένα. Πήρε ο μάστορας εκεί, τα πέταξε. Δεν υπάρχει. Η άλλη πίτα θα πρέπει να θέλει φωτιά, παιδιά. Η άλλη πίτα θα πρέπει να θέλει φωτιά, μας πεινάμε. Να βάλουμε λίγη από πάνω και λίγη Πάρει μια φτιαριά από Γιατί εδώ. δεν έχει ψηλίδες. Ήταν χοντρή, δεν νομίζω. Εντάξει. Πήγαινε βάλει λίγα από πάνω και λίγα Δεν από έχει. πάνω. Από και πού? Πάλι δεν μια είναι. φτιαριά από εδώ. Ας την έτσι όπως είναι τώρα, δεν θα σίγουρα... Ας την αξιογραφήσει όλη αυτή. Θα φάτε και χελιδόνια ψητά μου φαίνεται. Όχι. Πράγμα και τα χιλιόμετρα Τα μια. πήρε προηγουμένως. Τα πήρα. Βέβαια. Αυτά πρέπει να είναι τα περσινά. Δεν μπορεί να έχουν τη φωλιά κατευθείαν. Όχι, Τα καινούργια αυτά τους. ήταν τα καινούργια Τα που καινούργια αφήσανε που πουλιά και έκανε. πήγανε. Σου λέει ότι θα πας εκεί είναι. Ναι, Όχι αυτά που γεννήσαν πέρυσι, αυτά τα μυθούλια είναι και Ναι. αυτά που θα γεννήσουν. τα παιδιά τους είναι εδώ. Αυτά πεθάνουν. Κατερίνα, αν δεν έφερες ένα πιάτο να πάρεις, δεν. Έχει χάρτη να βάλει στο χαρτί. Για πες, δυο άτομα να τις πέσει. Ποια έριξε εδώ πάλι. Εγώ το έριξα. Δημητρία, τώρα. Πάντα πουλιά ρε. Αφού μόνο καπνό βγάζετε, δεν... Α, δεν αναρπάζουνε γι' αυτό. Κατερίνα εδώ το σβόλο με του Τυρίνα, μόλις αφήχθη από το κακουπλέρι. Στην φύλλα γίνανε. Φρέσκο, μόλις αφήχθηνα. Καλά, εσύ πια είπαμε τυρί, δεν είπαμε όλο... Αυτός, Αυτό δεν έχει κομμάτι μικρότερο μέσα από το Το Πρώτο κομμάτι έτσι. αυτός κατηγορούσε τον άλλον που τσέβαζε συμμετών. Έβαλε τη μάνα μου 80 χρονών να βρέψει κοκουπτέρι. Δεν έχω και τέτοια μάστρο, εγώ δεν επιβάλλω κανένα ή τίποτα να. Σου φάει ο παρέλα. Σου πάτε τώρα, εντάξει. Όχι, δεν τα λέμε. Έλα, Μπορεί να τα λέμε, δεν έχει τίποτα να. Κι είμαστε ανθρώποι είμαστε. άντε, Δεν πήγαινε τα γράφει, ναι. τον αδέρφο σου να. Τον Τον είπαμε, εντάξει. Δεν μιλάει τίποτα. Έλα παιδιά, μην τρυπώσεις την Εγώ δεν το έχει φτιάξει αυτό. Γιάννη, έλα από μέσα. Έλα Γιάννη, έλα. Έφαγα 7 χρόνια. Έλα εδώ να πάρει εδώ ένα κομμάτι να είμαι. Θα πάει πέρα. Έχουμε συνηθίσει με αυτό που εδώ Ε, Εγώ έχω πολλά χρόνια να φάω τυρί εδώ. Τι δεν είναι ωραίο. Και δεν είναι ωραίο το τυρί. Λέει, Δεν έχει μάστρο. Σκληρή φέτα, ωραία. Μία Ωραία. είναι. Σκληρή. Γιάννα και Βίμπρος. Έλα παιδί μου, τι περιμένεις. Το άλλο. Εμείς δεν μπορούμε να φάμε το από εδώ. Α, Τις άκρες. πρώτο, έχει πάνω, έχει 6 κομμάτια τέτοια.
Μετά είναι τα μισά. Το ένα Δεν είναι του βάζει. στο κέντρο για να μπαίνουν στο... Δεν χωράει. Τα πουλάει αυτό, ναι. Δεν χωράει. Είναι κατασκευή τέτοια. Τώρα τα ψηφία να σε έχουμε. Πρώτα είναι που λες εσύ ότι δεν έχουν γίνει. Λοιπόν, Κατερίνα, αυτή η κασέτα θα γράψει ιστορία. Μα είχες πει να έλεγα ίδια. Θα γράψει ιστορία. Να πας να τραβήξεις το ζώο. Θα συνεχίσουμε και από εκεί και κάτω που θα τελειώσει αυτή. Κάποιος δε. Πρωτομαγιάννα. Παναγία μου. Αν έχουμε πιει κανένα 2 κιλά κρατσιού καθένας, ναι. Ναι, τότε ήταν ωραία. Την Πρωτομαγιά εμείς είμαστε στο χωριό. Μα και εμείς στο χωριό θα πάμε, γι' αυτό λέμε για Πρωτομαγιάννα. Αύριο. Επειδή θα είμαστε στο χωριό. Όλοι στο χωριό θα είσαστε. Α, έχεις το ελεύθερο που πηγαίνει, έχεις να πας να δεις τον πατέρα σου. Ναι, βέβαια. Μας το δικαιούνται 2 φορές. Βέβαια. Κατάλαβε τον είπε να πάει. Θα πάμε δηλαδή. Για να δεν του στείλει τζάμπα τον άνθρωπο να πάει απάνω. Τζάμπα θα πάει και εδώ. Τι όχι. Ο Και άνθρωπος μας θα... πεθάνει που πώς θα μην το δει. Δεν σε νοιάζει. Αν πεθαίνει. Αν δεν πεθαίνει. Θέλω να σταματήσω. Γιατί έχεις πρόβλημα εδώ. Εσύ μας θα πρέπει να πάμε στον Ολυμπιακό, ναι. Δεν είναι εγώ. Εγώ είμαι Ολυμπιακό απόψε. Σιγά να πάω εδώ. Τι σιγά. Αφήσεις τον Ολυμπιακό να είμαι και έκανες το ταψίνα και προηγουμένως μας έκανες εκεί πέρα το... Χριστίνα, τα φορείς και τα άλλα. Δεν ξέρω τι θα ξεπερνεύει. Τι ώρα είπαν θα έρθουν τα μικρά. Μαμά δεν σου είπαν θα βγουν και 8 με 10. Εσύ τράβω και με μιλάς. Εδώ κάτσε εγώ, εδώ. Κάτσε το ευχαριστήσω το έτσι. Με φοβάει και παιδί να κάμερα. Να μείνεις στην κουκουμέ, παιδιά. Και ρε παιδιά. Όχι μόνο η πλησία, μα ακόμα πιο μακριά θα κάνουν τι. Και δεν θα τους έβγαλε. Εγώ απλά μου λέει, θα πάω να το πω. Δεν λέω. Άγια. Καλά. Δεν ξέρω ακόμα γιατί είναι και... Έλα τώρα, πάνε εδώ. Δεν του αρέσει το ίδιο το βγαίνει. Όχι εντάξει, σε εμάς κάνει την τιμή. Μερικές φορές. Λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ ωραία παιδιά. Πολύ ωραία. Τραγανή. Τραβάκι τραχή του λάκανου. Δεν ξέρω που τα λάκανα είναι πιο νόστιμα, ναι. Δεν θα κάνουμε και μια σκοπριμάδα εκεί εδώ. Πραγματικά είναι πιο ωραία πίτα απόψε. Απόψε εμείς πιστή. Ξέρετε, μετράει ο άνθρωπος πάνω από τη φωτιά, μετράει ο άνθρωπος που... Τι πεις σε γραμμάτος, είναι εγώ της ποιον σπίτης, να, τι πεις τι. Ποιος κουβαλάει κρασί. Κρασίλτα. Που κουβάλισε τις γάστρες. Είπαμε ο Ποιος καθένας, κουβαλάει τις γλάσσες. ο καθένας έχει μια αρμοδιότητα. Δεν λέμε ότι δεν κάνει τη δουλειά, η αρμοδιότητα είναι εξής. Α, τα ξύλα θα βγάλει έπρεπε να φέρει τα Ο Μήτρης του βάζει στα ξύλα, κάναμε στη βουτιά. Ο Μάστρος από εδώ έβαλε τις γάστες στη βουτιά και εγώ καθόμουν και έπαιρνα τσίπορο. Έφερε το κρασί. Έφερε του κρασί, χαλάρωσε το πιες μόνο, δεν θέλω. Καμιακό ακόμα να πούμε. Α, μπράβο ρε Βασίλη, κάνει κοκακόλα, δεν πάει να. Δεν πάει κοκακόλα. Δεν κάνει, λέει, χαλάει το... Άμα θες κρασί, τι δεν θες. Χαλάει φωτογραφία στο βίντεο, άμα παίρνουν το αγώνα. Λοιπόν, Από πάνω να φέρνει όλα τα φώτα. Πορτοκαλάδα. Να μονάδες πάνω. θα πάνε ανοίξουν εδώ πρώτα. Όχι, Έλα βρε, δεν είναι τώρα. Θα το πάμε. τελειώσαμε. Εδώ που κάτω δεξιά. Και θα πάνε να πέσουμε στα ποτήρια. Ξέρεις που είναι πλαστικά ποτήρια. Όχι, όχι, έχει εδώ. Έχει εδώ, μην παίρνεις, έχει Έχει εδώ, εδώ. εδώ πλαστικά. Έχει εδώ ποτήρια. Αυτό είναι. Βγάλει το καταστατικό έξω. Βγάλει το καταστατικό του συλλόγου έξω τώρα σε λίγο. Μόλις βγούμε τα άτα, αναλύσουμε τα άρθρα όλα. Εδώ Κατερίνα έχουμε και το καταστατικό του συλλόγου. Λοιπόν, μόλις πιούμε αυτή τα μαντζάνα, θα αρχίσουμε να κάνουμε ανάλυση τα άρθρα όλα. Λοιπόν, τι ρόλο βαράει ο ταμείας, ο γραμματέας, ο πρόεδρος
Από εδώ γραμματεύς. Τον πρόεδρο, εμείς τον κάνουμε και τον πρόεδρο. Εντάξει. Μην μιλάς τίποτα, μπορεί να... Τι να τα ακούσει. Άμα και αν τη δει, δεν μας παρεξηγεί ο πρόεδρος, είναι δημοκρατικό άτομο. Εθνικός άτομο. Άντε ζήτω. Ίδιες είναι και οι δύο από την άλλη, δεν δοκιμάσαμε. Και οι δύο. Εγώ δεν δοκιμάσαμε. Έλα μου γάμο. Κείμενα ένα μικρό. Κατερίνα, ξέρεις πότε θα πρέπει να μας τραβήξει μια ταινία. Άμα κουραστήκατε, σταματήσετε. Όταν καταλάβεις ότι έχουμε πιει καμιά φορά πολύ κρασί, αλλά να μας τραβάς πώς να το καταλαβαίνουμε εμείς. Όχι, γιατί νομίζουν ότι... Άμα έχετε πιει τόσο πολύ δεν θα το καταλαβαίνετε μάλλον. Εκεί να δεις τι θα ακούσει να είναι. Τώρα εδώ είναι φυσιολογικά πράγματα. Να τα δείτε εσείς μετά. Άντε πέρα, φέρε ένα πιάτο να πάρετε και πείτε να φάτε. Εντάξει. Και να ξεκουραστείτε και λίγο. Είπαμε να έρθει ο Ζώης στον αγάπη μας τώρα να τα σκουπά. Ας του καλύτερα να μην το έχει το βήμα. Αντούν. Μαντούν. Εκτός να το σβήσουμε. Έχω πρόβλημα, ρε παιδί μου. Α, να δουν, ναι. Εσύ τι συνοχωρία, εσύ δεν είπες κακιά πολλά. Φαίνεται απέναντι το background, είναι γενικός. Η άποψη από εδώ πέρα. Ναι, αλλά τα σταμάτα τώρα.